την έχει δει η Κορολίρτης. Βεβαίως. Κορολίρτης. Βεβαίως, θα δει άτομα. Ναι. Τι τράβας τώρα, εγώ απολύομαι αύριο φίλε. Πέμπτη. 9 Αυγούστου. Έλα. Προβάτε σου λίγο στόση, παρακαλώ. Πόσο πάνε Έλα, εγώ θα στρώνω, δεν στρώνω τις μαλακίες σου, στρώνω τους προβάτες σου. Γιατί το πάνε τι είναι, κομμού είναι φίλε. Το πράγμα δεν είναι το από πάνω. Μαλακίες. Το δικό σου κάνει κάτι. Να και το στέλεχος. Το στέλεχος. Όχι κάμερα. Α, τι είστε, 200.000 ευρώ είναι αυτό το φθηνό. Ναι, το πιο φθηνό. 700 κινητό. ευρώ. 450, 500. Την άσκηση, λοιπόν. Τσινός! Έλα γορίνα. Βίντεο τραβάω, βίντεο. Α, βιντεό. Βίντεο. Άντε στυνόμαστε, εντάξει, απολεόμαστε, εντάξει. Εντάξει. Λελέ. Χάρη! Απολύεσαι ρε μαλακά, απολύεσαι ρε. Άρα, πολύ σε μαλακά. Γιατί στραβόμουτσούνιας έτσι. Έλα το βορεινό. Κάνε δήλωση. Κάνετε Συνέντευξη. Συνέντευξη τύπου. Λοιπόν, για ακόμα μια φορά θα πω όπως είπα και προχτές. Είμαι πολύ ικανοποιημένος που απολυόμαστε. Για την ομάδα. Ο προπονητής έχει Έχουμε πρόβλημα. μια ευκαιρία Σας να παρακαλώ, δημιουργήσουμε λύσουμε νέα λίγο πράγματα αυτής. έξω. Στόχος είναι το καλύτερο. Και ο Τσινός είμαι σίγουρος ότι στις παραλίες της Χαλκιδικής θα πάει τρελούς. Τρελούς. Για αβάσταχτους. Σφιχτούς και αβάσταχτους. Κύριε Τοβόρη, πιστεύετε φέτος θα κρατήσει η ομάδα του Champions League. Δεν τα κατακτήσω το τσαμπέλι και δεν μπορεί το ίδιο ή τότε. Τι έχεις να πεις Τσινός για όλα αυτά που Σκληρούς κατηγορούνται. και αβάσταχτους. Σκληρούς Σκληρούς και αβάσταχτους. και αβάσακτους. Και πολύ brutal. Και καροτέν. Πολύ καροτέν. Είναι μια έξτρα... Extra virgin oil. Αυτό τώρα. Άντε βρε μαλάκα, μου πήρε κι αυτά.